Ίσως δεν το ακούτε συχνά, αλλά τα αυγά πραγματικά αξίζει να καλούνται, οι υπερτροφές. Οι διατροφολόγοι λένε ότι τα αυγά είναι απίστευτα θρεπτικά και ωφέλιμα. Προσθέστε περισσότερα αυγά στη διατροφή σας. Έχουν πλούσια θρεπτικά συστατικά, είναι πλούσια σε πρωτεΐνες, αμινοξέα, σίδηρο και αντιοξυδοτικά. Είναι ιδανικά για τους αθλητές και για άτομα που προσπαθούν να αποκτήσουν μυϊκή μάζα. Μην χωρίζετε τον κρόκο από το ασπράδι και φάτε και τα δύο. Οι κρόκοι αυγών περιέχουν ένα θρεπτικό συστατικό που καταπολεμά το λίπος και ονομάζεται χολίνη. Το χρειάζεστε στον αγώνα σας ενάντια στα περιττά κιλά. Προτιμήστε τα βιολογικά αυγά, μιας και δεν περιέχουν αντιβιωτικά, ορμόνες και εμβόλια. Η Dr. Molly Morgan, η ειδική διαιτολόγος, μας εξηγεί ότι τα αυγά έχουν διαφορετικό χρώμα, και αυτό εξαρτάται από το είδος της κότας, όμως η θρεπτική αξία τους είναι η ίδια. Τα αυγά είναι από τις πιο υγιεινές τροφές, γι' αυτό προσπαθήστε να τα τρώτε πιο συχνά. Σας παρουσιάζουμε 12 λόγους για να το κάνετε αυτό. 1. Αμινοξέα. Το ανθρώπινο σώμα παράγει 11 αμινοξέα, και χρειάζεται 9 επιπλέον για να λειτουργήσει σωστά. Τα αυγά μπορούν να σας προσφέρουν τα υπόλοιπα 9 αμινοξέα. Η έλλειψη αυτών των λιπαρών οξέων προκαλεί απώλεια μυϊκής μάζας, αδύναμο ανοσοποιητικό σύστημα, δυναμία, κόπωση, δύναμα μαλλιά και δέρμα. 2. Ρυθμίζουν τη χολυστερόλη. Η χολυστερόλη μπορεί να προκαλέσει πολλά προβλήματα. Υπάρχουν δύο είδη χολυστερόλης, η καλή και η κακή. Τα αυγά έχουν ωφέλιμη χολυστερόλη. 3. Ενίσχυση του ανοσοποιητικού. Καταναλώστε 1 ή 2 αυγά καθημερινά για να καταπολεμήσετε τις λοιμώξεις, τις ασθένειες και τους ιούς. Τα αυγά περιέχουν το 22% της συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης σε σελήνιο. Αυτή η θρεπτική ουσία ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και ρυθμίζει τις ορμόνες του θηρεοειδή. Τα παιδιά πρέπει να τρώνε αυγά, επίσης. Η έλλειψη σεληναίου μπορεί να οδηγήσει στην ανάπτυξη της ασθένειας KESHAN και της ασθένειας KASHIMBEC. Αυτό ισχύει τόσο για τα παιδιά όσο και για τους ενήλικες. 4. Μειώστε τον κίνδυνο καρδιακών προβλημάτων. Τα μόρια της LDL της κακής χολυστερόλης τείνουν να προσκολώνται στα τυχώματα των αρτηριών, με αποτέλεσμα να προκαλείται αθυροσκλήρωση. Η HDL χολυστερόλη απομακρύνει τα λιπαρά μόρια από τις αρτηρίες. Υπάρχουν πολλά είδη σωματιδίων LDL, και έχουν διαφορετικό μέγεθος. Οι ερευνητές επιβεβαίωσαν ότι όσο μεγαλύτερο είναι το σωματίδιο, τόσο το καλύτερο. Οι άνθρωποι με μικρά σωματίδια LDL κινδυνεύουν περισσότερο να αναπτύξουν καρδιαγγειακά προβλήματα, σε σύγκριση με τα άτομα που έχουν μεγάλα σωματίδια. Τα αυγά μπορούν να αυξήσουν τα LDL σωματίδια και κατά συνέπεια να μειώσουν τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων. 5. Διέγερση του εγκεφάλου. Η χολίνη στα αυγά προσφέρει στον οργανισμό θρεπτική αξία και δύναμη. Επιπλέον, αποτελεί ένα από τα βασικά συστατικά των κυταρικών μεμβρανών και είναι απαραίτητη για τη σύνθεση της ακετιλοχολίνης. Πολυάριθμες μελέτες έχουν δείξει ότι η έλλειψη χολίνης προκαλεί νευρολογικές διαταραχές και διαταραχές της γνωστικής ικανότητας.
6. Τα αυγά ενδυναμώνουν τα δόντια και τα οστά. Τα αυγά είναι μια από τις λίγες φυσικές πηγές βιταμίνης D, που είναι ωφέλιμη για το δέρμα και τα δόντια μας. Τα αυγά βελτιώνουν την απορρόφηση του ασβεστίου και κάνουν καλό στη λειτουργία της καρδιάς, του παχαίου ενδέρου και του μεταβολισμού. 7. Τα αυγά βελτιώνουν την επιδερμίδα και τα μαλλιά. Δεν μπορείτε να περιμένετε ότι τα μαλλιά και το δέρμα σας θα φαίνονται όμορφα, αν δεν είστε υγιείς. Τα αυγά περιέχουν βιταμίνες Β2, Β5 και Β12. Αυτές οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β ενισχύουν τα μαλλιά, την επιδερμίδα και τα μάτια. Επιπλέον, βελτιώνουν τη λειτουργία του ύπατος και του εγκεφάλου. 8. Βελτίωση της όρασης. Οι φρόκοι των αυγών περιέχουν λουτεΐνη και ζεαξανθίνη. Αυτά μειώνουν τον κίνδυνο της ηλικιακής εκφύλισης της οχράς κοιλίδας και του καταράκτη, που είναι δύο βασικοί λόγοι για την τύφλωση και άλλα προβλήματα όρασης. Σύμφωνα με μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο επιστημονικό έντυπο American Journal of Clinical Nutrition, η τακτική κατανάλωση φρόκων αυγών αυξάνει τα επίπεδα της ζεαξανθίνης κατά 1,14-1,42. Τα επίπεδα της λουτεΐνης αυξήθηκαν κατά 28,50. 9. Απώλεια βάρους. Αν προσπαθείτε να χάσετε βάρος, τα αυγά είναι απαραίτητα για τη διατροφή σας. Τα αυγά μπορούν να σας βοηθήσουν να απαλλαγείτε από το λίπος και να χάσετε τα περιττά κιλά. Μια μελέτη διάρκειας 8 εβδομάδων έδειξε ότι όσοι τρώνε αυγά για πρωινό, έχασαν κατά 65% περισσότερο βάρος από όσους δεν τα έτρωγαν. Θα χάσετε επίσης 16% περισσότερο σωματικό λίπος, θα μειώσετε το 61% του δέλτα μης αλλά και το 34% της περιμέτρου της μέσης σας. 10. Θα νιώθετε χορτάτη. Τα αυγά είναι πλούσια σε πρωτεΐνες. Μελέτες έχουν δείξει ότι τροφές με υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνες επηρεάζουν την όρεξη. Τα αυγά επηρεάζουν τον κορεσμό της πείνας και θα νιώθετε για πολλές ώρες χορτάτη. 11. Μειώνουν το στρες και το άγχος. Έχουμε ήδη γράψει για τα 9 αμινοξέα που περιέχονται στα αυγά. Αυτά τα αμινοξέα μπορούν επίσης να επηρεάσουν την ψυχική σας υγεία. Μια μελέτη του 2004 από την Αμερικανική Ακαδημία Επιστημών έδειξε ότι μπορείτε να μειώσετε το άγχος και το στρες, ρυθμίζοντας τα επίπεδα της σερωτονίνης στο νευρικό σύστημα. 12. Ενισχύουν την ενέργεια. Η βιταμίνη Β2, η ριβοφλαβίνη και άλλες βιταμίνες του συμπλέγματος Β βελτιώνουν την ενέργεια σας, δεδομένου ότι μετατρέπουν την τροφή που τρώμε σε ενέργεια. Ένα αυγό περιέχει το 15% της συνιστόμενης ημερήσιας πρόσληψης βιταμίνης Β2.